قدام هنيك ايه نحن من فوق وهن من بدك نطلع. لا وين بدك نطلع هلا؟ حمد الله كعظيم رحمتك نطلب منك فاستجب وارحم. كيريا ليسون كيريا ليسون كيريا ليسون. Έτσι είναι το σωστό. Γιατί δεόμεθα υπέρ του Πατρός και Αρχιεπισκόπου ημών Ιερονύμου και πάσης της εν Χριστώ ημών αδελφότητος. نطلب من أجل الرحمة والحياة والصحة والعافية والخلاص والتوفيق لعبيد الله جميع الموجودين في هذا الزياح مع عيالهم المختصين بهم لأنهم ملتجئون إلى رحمتك الغنية العظمى. Γιατί δεόμεθα υπερελαίου ζωής, ειρήνης, υγείας, ενισχύσεως, διαφυλάξεως, πάντων ημών ον μετακατανοίξεως, παρακολουθούντων και επιτελούντων την Ιεράν Λιτανίαν ταύτην, μετά των οικείων και των συγγενών ημών, υγείας, ενισχύσεως, διαφυλάξεως υπέρ ημών είπομεν. نطلب من أجل أن يستمع الرب الإله صوت تضرعنا نحن الخطاة ويرحمنا. كيريا ليسون كيريا ليسون كيريا ليسون. Ελεήμων και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχει και εσύ την δόξα να αναπέμπουμε το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα δειλήν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δόξα σοι ο Θεός ημών, δόξα σοι.
Χριστός ο αληθινός Θεός ημών της πρεσβείας πανυπεριευλογημένης εν δόξου Αγίας σου Μητρός, του τιμίου εν δόξου προφήτου προδρόμου και βαπτιστού Ιωάννου, της Αγίας εις Αποστόλου Όλγας και πάντων σου των Αγίων ελεήσαι σώσει εμάς ο αγαθός φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Αγαπητοί πατέρες και ευλαβέστατοι και αγαπητοί προσκυνητές που επιτελέσαμε αυτήν την όμορφη ακολουθία του Επιταφείου Θρήνου και της Λιτανίας του Χριστού μας, δύο πραγματάκια είναι αυτά που μπορεί να μας χωρίσουν από τα πράγματα του Χριστού μας. Ο φόβος, όπως οι μαθητές, μέχρι και ο γενναίος Πέτρος τον εγκατέλειψε, ενώ του είχε πει πολλές φορές ότι εσύ είσαι ο Χριστός. Και όλοι οι υπόλοιποι μαθητές, ακόμη και ο αγαπημένος του Ιωάννης, και αυτός τον εγκατέλειψε, και λόγω των παθών μας, έτσι, λόγω των αμαρτιών μας. Άρα δύο πράγματα είναι αυτά που μπορούν να μας χωρίσουν από τον Χριστό και την Εκκλησία μας. Εγώ εύχομαι αυτά να μην γίνουν αφορμή, έτσι, και εν ονόματι αυτής της κρίσης, της φτιαχτής κρίσης, έτσι, αυτοί που την έχουν φτιάξει όσοι μας μισούν και μισούν τα όπλα μας, που είναι η νηστεία μας και έβγες όσους ενίστευσαν, είναι η προσευχή μας, είναι η συμμετοχή μας στα μυστήρια. Γι' αυτό μας πολεμούν 2013 χρόνια. Και κοιτάξτε πώς λυσομανούν με τους δύο αρχιερείς εκεί κάτω στη Συρία, τους Ορθοδόξους. Κοιτάξτε με πόσο μίσος, όχι μόνο το 2013, αλλά πάντοτε έτσι ήταν αυτοί οι οποίοι διοικούν και έχουν τις τύχες στα χέρια των λαών. Εμείς όμως την δική μας τύχη την εξαρτάμε από τα χέρια του Θεού, από τις πλάτες του Ιησού Χριστού. Άρα λοιπόν δεν φοβούμεθα καμία κρίση, διότι και η δύναμη του Χριστού μας είναι υπεράνω πάσης κρίσης από αυτά τα ανθρωπίδια τα οποία μας διοικούν, ακόμη και αυτά τα ελληνικά τομάρια, τα οποία σας παρακαλώ πολύ πάνω στις πλάτες κυρίως των ανθρώπων των γερόντων που έχισαν το αίμα τους για αυτή την πατρίδα και την έφτιαξαν, έτσι, κοιτάξτε με πόσο λύσα πολεμούν αυτούς τους ανθρώπους. Θα ήθελα λοιπόν, αγαπητοί μου πατέρες, πράγματι η προσευχή μας καταρχήν για τους δύο αυτούς αρχιερείς, τους δύο αυτούς Λεβίτες του Χριστού μας, να βρεθούν πάλι κοντά στο θυσιαστήριο, στην Αγία Τράπεζά τους, όπως και εμείς αυτό ευχόμεθα από την Αγία Τράπεζα. Και για τον κόσμο μας, να μην φοβάστε, να έχετε τη δύναμη του Θεού, το φως, η ειρήνη του, η χαρά του, αυτό που κρατάτε στα χέρια, να φωτίσει και να καταβγάσει όλους τους ανθρώπους και να έχουμε μεταξύ μας την κατά Χριστόν αγάπη. Ο Θεός να είναι μαζί σας, καλή Ανάσταση, να χαιρέσει τις οικογένειές σας, και εγώ θα έρθω φέτος στο πανηγυράκι της Αγίας και θα σας έχω ένα προσωπικό δώρο στον καθένα. Άξιος. Ευχαριστούμε Πάτερ, σας εύχομαι και εμείς με τη σειρά μας καλή Ανάσταση, να είστε καλά, υγεία να σας χαρίζει ο Θεός και Αγία Όλγα να σας χαρίζει και αυτή με τη σειρά της, την ευχή της, και να είστε στην υγεία σου τέλειος, να είστε καλά. Θέλω να τονίσω το εξής, τα λόγια του Χριστού, όταν πατάρουν το αρχηγό, τότε το πίμνιο διασκορπίζεται. Διάλεξαν το Πάσχα να μην χαρεί το Χαλέπι, ολόκληρη πόλη, 1.000.000 στο Χαλέπι περιμένουν το πιμένα τους και ένας άλλος και κιόλας. Όμως αυτοί διάλεξαν αυτή την περίοδος μόνο και μόνο να μην μπορούν να κάνουν Μεγάλη Εβδομάδα και Πάσχα μαζί χριστιανικά όπως είναι. Ο Θεός να βάλει το χέρι του και να τους τυφλώσει αυτούς, γιατί έχουν μανία να μας σκοτώσουν περισσότερα. Πρόσθες αυτής κακά, Κύριε, πρόσθες αυτής κακά τις ενδόξεις της γης. Και σας εύχομαι καλή Ανάσταση και ό,τι επιθυμείτε, και ο Χριστός ο Αναστάν